Έχεις και εσύ αυτή τη φίλη που έχει τον μαγνήτη? Αναρωτιέσαι και εσύ πώς γίνεται να πέφτει συνέχεια σε περιπτώσεις? Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά ο γνωστός μαγνήτης δεν υπάρχει. Πάμε να δούμε 3 κανόνες για να μην μπλέκεις με τοξικούς ανθρώπους. Πρώτος κανόνας: ξεκαθάρισε τι θέλεις πραγματικά. Σκέψου πώς είναι ο ιδανικός σύντροφος για εσένα. Μόνο αν ξέρεις τι θέλεις, μπορείς να επιλέξεις σωστά. Έτσι δεν είναι? Κανόνας 2. Άκου το ένστικτό σου. Όταν βγαίνεις με κάποιον και το σώμα σου σε προειδοποιεί ότι κάτι δεν πάει καλά, μην το αγνοείς. Κανόνας 3. Μην δίνεις ευκαιρίες σε κανέναν που δεν τηρεί τις προδιαγραφές του ιδανικού συντρόφου. Και όχι, δεν εννοώ αν δεν είναι με γαλάζια μάτια και δεν είναι μελαχρινός. Αν εσύ είσαι ταξιδιάρα και αυτός δεν θέλει να πάει μέχρι το περίπτερο, δεν θέλει και πολύ να καταλάβεις ότι δεν σου ταιριάζει.